Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω κόντρες με το αμάξι που θα δώσω σε έναν από εσάς. Πάμε να βρούμε το πρώτο άτομο που θα θελήσει να κάνουμε κόντρα. Πάμε. Ωραία, από μόνος του. Λοιπόν, πάμε μάκες. Πάμε. Λοιπόν. Ξέχασα να σας πω ότι μπορούμε να κάνουμε κόντρα και με κάποιον άλλο, και με κάποιο άλλο αυτοκίνητο. Λοιπόν, ωραία, χάσαμε. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε αυτό εδώ. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Πες μου αμάξι μου μέχρι να κερδίσω. Μετά θα αλλάξω αμάξι και αν κερδίσω πολλές φορές, αν κερδίσω δηλαδή πάνω από 3 φορές, κερδίσω πάνω από 3 φορές, αν κερδίσω πάνω από 3 φορές θα τελειώσω το παιχνίδι. Λοιπόν, το πρώτο που είναι εδώ και... Λοιπόν, έχω βρει μια ιδέα. Θα κάνω έτσι τον χρόνο μου, ώστε να πάω εκεί πέρα και να δείξω σε κάποιον κόντρα χωρίς να ξέρει το αμάξι έχω. Καταλαβαίνετε? Θα πάω πάνω πέρα στο λάδι αμάξι. Πάμε. Θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα, όπου είναι και πολύ καλό. Ωραία. Χέστηκες πάνω σου. Το πάσα λίγο βάτλικα. Με την Αγγλία. Λοιπόν, για όσοι δεν ξέρετε το όνομά μου στο παιχνίδι, το συγκεκριμένο το καρπάκι. Και τώρα εντύμω πάλι σε ένα συγκεκριμένο βίντεο και αν προλάβω, μπορεί να βάλω στο δικό μου ID εδώ πέρα από κάτω. Λοιπόν, αν κερδίσουμε έστω άντε και 2 φορές, στον αγώνα, θέλω να εξετάσω. Αν κερδίσουμε 2 φορές στον αγώνα, τελειώνει το παιχνίδι. Λοιπόν, επειδή χάσαμε, λοιπόν, πάμε να βάλουμε ένα αμάξι που πιστεύω ότι περάσει όλους. Αυτό εδώ πέρα. Μη σας φαίνεται έτσι, μάγκες μου. Μη σας φαίνεται έτσι. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, βάζουμε στο αμάξι και πάμε. Να καλά αμάξια.
θα μπορέσουμε να σας συνεχίσουμε το βίντεο, γιατί δεν γίνεται εγώ να τρέξω εγώ για να βρίσκω άτομα και να μην θέλει κανένα. Οπότε είναι busy άτομα, μπορεί να είναι busy. Αυτό που ήθελα να σου πω είναι, αν θες να κερδίσεις μια Lamborghini Urus δωρεάν, τι μπορείς να κάνεις? Θέλω να με ακολουθήσεις, δηλαδή να μου κάνεις subscribe και να δεις και κάποιους άλλους όρους που γράφω κάτω στα comments, στην περιγραφή, στο βίντεο που πρέπει να ψάξεις. Ευχαριστώ που βλέπεις τα βίντεο μου, ευχαριστώ που έχετε τερματίσει το συγκεκριμένο βίντεο που έχει πάρει 200 προβολές, όπως και πολλά comments. Λοιπόν, μάγκες μου, σε ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Κάτι άλλο που θέλω να πω είναι, αν θέλεις να παίξεις με μένα, να κάνεις κάποιο αγώνα ή κάτι άλλο, θα πας στην συγκεκριμένη περιγραφή που γράφω τους όρους συμμετοχής για να πάρεις τη Lamborghini. Έχω και το κωδικό, τέλος πάντων, το ID μου για να παίξεις μαζί. Αν θέλεις να παίξεις, πρέπει να γράψεις το ID μου και να μου γράψεις και το δικό σου ID εδώ πέρα στο συγκεκριμένο το βίντεο κάτω στα comments. Ευχαριστώ που με στηρίζετε και όπως είπα και πιο πριν, για τους 200 προβολές στο συγκεκριμένο βίντεο. Είστε όλοι μάγκες, τα λέμε στο επόμενο βίντεο και όσο βλέπετε τα βίντεο μου, τόσο τα ξανανεβάζω. Είστε μάγκες όλοι.